Καλώς τι κάνετε? Είναι χαρά μας που έχουμε σήμερα, εκτός από τη συνέντευξη τύπου που έγινε για το Πανελληνίο Πρωτάθλημα των Παμπέδων και Παγκοσμίων Α, που θα γίνει στο Λουτράκι, κύριε Μπόλα, έχουμε μεγάλη χαρά που φιλοξενούμε επίλεκτους αθλητές του Στίβου στην πόλη μας, στις αθλητικές εγκαταστάσεις του Δήμου μας. Αθλητές οι οποίοι είναι ο καθένας του top, να το πω έτσι, στο άθλημά του και κάνουν την προετοιμασία τους εδώ στο Λουτράκι. Και αυτή είναι πολύ μεγάλη μας χαρά που είσαστε εδώ, παιδιά. Και ευχόμαστε να δώσετε μεγάλες επιτυχίες, όχι μόνο στις ομάδες σας και στους συλλόγους σας, αλλά και για την Ελλάδα, γιατί πολλοί εκπροσωπείτε και την Ελλάδα, είτε είσαστε στην εθνική ομάδα. Και πιστεύω να μείνετε ευχαριστημένοι από το Λουτράκι, όχι μόνο σαν κλίμα, αλλά και από εγκαταστάσεις και να ξαναέρθετε. Είσαστε πάντα ευπρόσδεκτοι στο Δήμο μας και ό,τι μπορούμε να σας βοηθήσουμε, είτε από αθλητική εγκατάσταση είτε οτιδήποτε άλλο, να ξέρετε ότι η πόρτα του Δήμου μας είναι ανοιχτή για να μπορέσουμε να σας εξυπηρετήσουμε τον καλύτερο τρόπο από τη στιγμή που εκπροσωπείτε και την χώρα μας σε μεγάλες διοργανώσεις. Κύριε Μπόλα. Και εγώ να σας καλωσορίσω εδώ στην περιοχή. Νομίζω ότι είναι η πρώτη φορά που ερχόσαστε. Έρχομαι εδώ και 8 χρόνια. Επομένως, γνωρίζετε καλά το κλίμα εδώ, έχει πάρα πολύ καλό κλίμα για προετοιμασία. Και καλό είναι να αλλάζετε τους χώρους άθλησης, γιατί αυτό σας δίνει μια δύναμη για να συνεχίσετε την προπόνηση, τη σκληρή προπόνηση που κάνετε. Πιστεύω να περάσετε καλά, να περάσετε πάρα πολύ καλά. Σας εύχομαι καλό Πάσχα. Πάντα επιτυχίες. Να έχετε επιτυχίες και λιγότερους τραυματισμούς. Να προσέχετε πολύ. Εσείς τώρα τι αθλήματα κάνετε? Εγώ κάνω 400 μέτρα. 400 μέτρα. Και είσαι από? Είμαι από την Αθήνα, στη Νέα Σμύρνη μεγάλωσα. Στον Πανιόνιο. Στον Πανιόνιο. Ναι, είμαι στο Σύλλογο του Πανιωνίου από 14-15 χρονών. Και το ρεκόρ σου πόσο είναι? Το ρεκόρ μου είναι 48-86. Πολύ καλό. Και το όνομά σου? Παναγιώτης Παπαθεοδόρου. Παπαθεοδόρου. Και εδώ ο φίλος μας από το Μεσσηνιακό. Και κάνουμε 100 μέτρα. Ωραία. Ρεκόρ? 10. Πολύ καλό. Επίσης, πάμε. Εγώ είμαι από τη Ζαχάρο, Σπύρος Σιδέρης λέγομαι, κατοστάρης, 10.96 είναι το ρεκόρ. Είσαι μέλος της Εθνικής. Μέλος της Εθνικής, είναι 2 χρόνια. Και το κορίτσι? Εγώ είμαι η Δημοκρατικόπου και πάω στον Πανιόνιο. Και κάνω 400 μέτρα. Πολύ ωραία. Παναγιώτα Πενιέρη είμαι, από τον Πανιόνιο, 100 μέτρα. Ωραία. Είμαστε στο Πανιόνιο και εγώ. Εσύ στο Πανιόνιο, τι έγινε ο Πανιόνιος? Νίκος Κοντοζητάκης και εγώ 400 είμαι μαζί με το παιδί, σκετάλι με το καλοκαίρι και το ρεκόρ μου 51-60. Πολύ ωραία. Εγώ είμαι ο Αναστάσης Ριζικιανός, 150 μέτρα κάνω. Παμπέδας. Ναι, δεύτερη χρονιά και το ρεκόρ μου είναι 18-03. Ωραία. Εγώ είμαι ο Αγραπνής ο Δαμάντιος και τρέχω 180 μέτρα. Πολύ ωραία. Παμπέδας. Είχατε έρθει και στα θόδια κάποιοι πέρσι? Ναι, όλοι. Σκητάλη. Πιστεύω να έρθετε και φέτος. 8 Ιουνίου είναι τα θόδια, σας περιμένουμε. Και πάλι να ευχηθώ και εγώ καλή επιτυχία. Και καλές γιορτές και πάντα να κάνετε περήφανος τους προπονητές σας. Ευχαριστούμε πολύ για τον προπονητή μας που μας έφερε εδώ, είναι τέλεια. Τον κύριο Γιατζάκη, και εγώ τον ευχαριστήσω. Είναι η Γεωργία, ο Χρήστος. Είναι και άλλοι αθλητές. Ναι, Και τον κύριο Βαγιατζάκη να ευχαριστήσουμε που σας έφερε εδώ στο Δήμο μας και στο Λουτράκι. Γενικά για την προσπάθειά του που κάνει όλο αυτόν τον καιρό για μας. Είναι κάτι φανταστικό. Προσπάθει ο άνθρωπος παρά τις συνθήκες που επικρατούν γενικά εδώ πέρα στη χώρα, αλλά κάνει το τι καλύτερο μπορεί για μας. Λοιπόν, εγώ θα σας προτείνω κιόλας, αφού τελειώνετε τις προπονήσεις σας, μια μέρα να συναντηθούμε με τον κύριο Βογιατζάκη, να γνωρίσετε και το Λουτράκι Thermal Spa, να κάνετε την αποκατάστασή σας, να μιλήσουμε με τον κύριο Βογιατζάκη για να γνωρίσετε το υδροθεραπευτήριο, αυτό το δημοτικό υδροθεραπευτήριο που είναι μοναδικό σε όλη την Ελλάδα. Και όταν θα έρχεστε εδώ και με τους φίλους σας, Με ενδιαφέρει και γιατί ασχολούμαι και με ψυχοθεραπεία. ωραία, θα έχετε τη δυνατότητα να δείτε και το υδροθεραπευτήριο Λουτρακιού, το οποίο είμαστε πολύ περήφανοι που είναι στο Δήμο μας. Θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε πρώτα απ' όλα για τη φιλοξενία. Είναι ένας καταπληκτικός χώρος για να γυμναστεί μια ομάδα, ένας σύλλογος. Και να σας συγχαρώ και για το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Παμπέδων που θα γίνει φέτος εδώ πέρα. Είναι μια μεγάλη διοργάνωση, από εκεί ξεκινάνε όλοι οι αθλητές. Όπως ξεκινήσαμε και εμείς, τα παιδιά τα δικά μου. Είναι παιδιά εθνικής ομάδας Στίβου, είναι παιδιά του Πανιωνίου. Εγώ το Χρήστο μου φέτος έχουμε τέταρτη επίδοση στην Ευρώπη
Έχουμε πανευρωπαϊκό στην Ουαλία. Το θεωρώ τον ιδανικό χώρο για να γυμναστούμε και να δουλέψουμε 10 μέρες. Και θα ήθελα πάλι να σας ευχαριστήσω για τη φιλοξενία. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαστε εδώ και τιμάτε την πόλη μας που έχουν έρθει τόσους πρωταθλητές. Και εύχομαι πάντα να έχετε πολλές επιτυχίες. Σας ευχαριστούμε πολύ. Θα έρθουμε και στα Φώδια. Πετυχημένη διοργάνωση. Πέρσι ήταν καταπληκτική. Ήταν πάρα πολλοί αθλητές. Από τον Πανιόνιο είχαν έρθει γύρω στα 100 άτομα πέρσι. Φέτος θα έρθουν και άλλοι. Όλο το πούλμαν του Πανιωνίου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα μεθαύριο θα έρθουν αρκετά παιδιά από τον Πανιόνιο. Από το Πανιόνιο, από το Βενιζέλο. Από Από το Βενιζέλο έχω μιλήσει ήδη με τον πρόεδρο του Βενιζέλου, τον κ. Τουδάκη. Θα φέρει 40 αθλητές. Η Κρήτη είχε πάρα πολύ επιθυμία να γίνουν οι αγώνες προς τα κάτω. Στην Κρήτη. Όχι στην Κρήτη, να γίνουν εδώ κοντά στην Πελοπόννησο. Δεν ήθελε με τίποτα προς τα πάνω. Ναι, άρα τώρα είναι ευχαριστημένοι γιατί είναι κοντά στην Αθήνα το Λουτράκι και έτσι μπορέσαμε και ευχαριστήσαμε και τους φίλους μας από την Κρήτη. Βέβαια. Άρα είναι μεγάλη ομάδα η Κρήτη που θα έρθει και τους αρέσει πάρα πολύ. Ωραία.